Το σημερινό περιστατικό μας έρχεται από την Κίνα και πρόκειται για μία ληστεία υπό την απειλή μαχαιριού σε ένα κατάστημα. Η έκβαση είναι ιδανική για τον αμυνόμενο, είναι από τα βίντεο που μας αρέσει να βλέπουμε και δείχνει πόσο σημαντικό είναι το σωστό mindset, η σωστή νοοτροπία κατά την στιγμή του κινδύνου. Πάμε μια φορά να δούμε ολόκληρο το βίντεο χωρίς σχόλια και μετά επιστρέφουμε για να το αναλύσουμε. Ο άνθρωπος με την πορτοκαλί μπλούζα είναι ο ληστής. Μπαίνει λοιπόν μέσα, βγάζει ένα μαχαίρι και απειλεί τον υπάλληλο για να του δώσει τις εισπράξεις. Ο υπάλληλος βρίσκεται από τη μέσα μεριά του πάγκου, κάτι που αυτομάτως περιορίζει την ελευθερία κινήσεών του. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν του είναι αδύνατο να διατηρήσει μεγάλη απόσταση από τον επιτιθέμενο, κάτι που έχουμε πει πολλάκις ότι είναι πολύ σημαντικό ώστε να ελέγχουμε τον αντίπαλο και να έχουμε περισσότερο χρόνο να αντιδράσουμε. Παρατηρούμε ότι ενώ ο υπάλληλος του μιλάει και δείχνει διατεθειμένος να του δώσει τα χρήματα, χρησιμοποιεί τη λεγόμενη ημιπαθητική στάση, όπως την ονομάζουμε στο Krav Maga. Δηλαδή κρατάει τα χέρια του ψηλά ώστε να είναι έτοιμος για όλα και παράλληλα έχει τις παλάμες ανοιχτές, κάτι που σηματοδοτεί ότι θέλει να μιλήσει και να συνεργαστεί, όχι να δώσει μάχη. Όπως θα δούμε σύντομα, τελικά θα αντιδράσει, όμως αυτή του η προσέγγιση έκρυψε την πραγματική του πρόθεση. Βλέπουμε λοιπόν ότι ανοίγει το ταμείο για να δώσει τα χρήματα, όμως ο επιτιθέμενος του κολλάει το μαχαίρι στο λαιμό. Αυτή ήταν η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι για τον υπάλληλο, αφού εδώ πήρε την απόφαση ότι πρέπει να αντιδράσει, διότι έκρινε ότι πλέον διατρέχει μεγαλύτερο κίνδυνο να τραυματιστεί. Ενστικτωδώς λοιπόν χρησιμοποιεί το χέρι του για να ελέγξει το άκρο που κρατάει το μαχαίρι και πολύ σύντομα συνειδητοποιεί ότι θα χρειαστεί και το δεύτερο χέρι για περισσότερη βοήθεια. Αυτό είναι το σημείο που πρέπει να αντεπιτεθεί ώστε να πείσει τον επιτιθέμενο να αφήσει το μαχαίρι. Και το κάνει με έναν αρκετά ρυψοκίνδυνο τρόπο. Αφήνει το ένα του χέρι από τον έλεγχο, ώστε να πιάσει ένα από τα μπουκάλια μπύρας που βρίσκονται δίπλα. Ναι, από τη μία η χρήση αντικειμένων όπως το μπουκάλι μπορεί να πολλαπλασιάσει τη δύναμη του χτυπήματος, γι' αυτό και συνιστούμε συχνά τη χρήση τους. Από την άλλη, τη δεδομένη στιγμή είναι μια αμφιλεγόμενη κίνηση, διότι για να αφήσει κανείς μόνο το ένα χέρι στον έλεγχο του όπλου, θα πρέπει να είναι αρκετά σίγουρος ότι του αρκεί. Διαφορετικά μπορεί να του κοστίσει στο ότι θα χάσει τον έλεγχο. Όπως και να έχει, θα δούμε ότι στην περίπτωσή μας ευτυχώς η απόφαση αυτή του βγήκε σε καλό. Με τη χρήση πολλών μπουκαλιών λοιπόν, τα οποία ο υπάλληλος σπάει στο κεφάλι του ληστή, καταφέρει να τον τραυματίσει αρκετά ώστε να βρει ένα ασφαλές χρονικό παράθυρο διαφυγής και να τρέξει προς την έξοδο. Δυστυχώς όμως εδώ γίνεται ένα λάθος. Ο υπάλληλος επιστρέφει έχοντας φέρει ένα άλλο μακρύ αντικείμενο και προσπαθεί και πάλι να χτυπήσει τον επιτιθέμενο. Δεν έτρεξε ποτέ με σκοπό να διαφύγει, έτρεξε απλά για να βρει ένα άλλο όπλο. Από τη στιγμή που ο κίνδυνος έχει εξουδετερωθεί και έχει κανείς την ευκαιρία να δραπετεύσει, πρέπει να το κάνει και να καλέσει την αστυνομία για να αναλάβει τα περαιτέρω. Ως πολίτες, η προσωπική μας ασφάλεια είναι σημαντικότερη των χρημάτων που μπορεί να αποσπάσει από το ταμείο ένας ληστής και φυσικά δεν είναι δική μας δουλειά να τιμωρήσουμε τον κάθε εγκληματία. Όπως και να έχει, μετά από λίγο ο υπάλληλος αποφασίζει ότι θα αφήσει το αντικείμενο που κρατούσε και θα φύγει οριστικά, όπως και κάνει. Ο ληστής, ωστόσο, φαίνεται ξεκάθαρα τραυματισμένος και ζαλισμένος. Είναι όρθιος μεν, υπολειτουργώντας δε. Και θέλω να σταθώ λίγο σε αυτό το σημείο. Όσοι από εσάς που βλέπετε το βίντεο κάνετε μαθήματα αυτοάμυνας, θα έχετε σίγουρα δει ή διδαχθεί τεχνικές αφοπλισμού μαχαιριού.
Στη συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων, ο πραγματικός αφοπλισμός ενός μαχαιριού συμβαίνει όταν ο επιτιθέμενος δεχτεί τόσο πόνο από τις αντεπιθέσεις, που τελικά το μαχαίρι του πέφτει στο έδαφος, διότι πολύ απλά είναι ανήμπορος να το κρατήσει. Και τότε θα πει κανείς, αν αυτός είναι ο αληθινός αφοπλισμός, γιατί μαθαίνουμε τεχνικές αφοπλισμού? Διότι στην πιο σπάνια αλλά όχι αδύνατη περίπτωση που ο εχθρός βρίσκεται ακόμα στα πόδια του αλλά σε κατάσταση τεχνικού νοκάουτ, όπως αυτή τη στιγμή στο βίντεο, τότε θα μπορούσε να εφαρμοστεί μια τεχνική αφοπλισμού με πολύ μεγαλύτερες πιθανότητες επιτυχίας από ότι αν ήταν νυφάλιος και αντιστεκόταν στεναρά. Για να ολοκληρώσουμε το περιστατικό, όπως βλέπουμε, ο ληστής τελικά υπέκυψε στον πόνο και τον αποπροσανατολισμό που επέφεραν τα χτυπήματα και έπεσε. Έμεινε σε αυτό το σημείο στο έδαφος, όπου και τον βρήκε η αστυνομία λίγο αργότερα. Τα πράγματα πήραν αυτή την πολύ καλή τροπή επειδή ο υπάλληλος λειτουργήσε με σωστή νοοτροπία. Έμεινε ψύχρεμος, ήταν διατεθειμένος να συνεργαστεί μέχρι το σημείο που έκρινε ο ίδιος ότι τα πράγματα έγιναν πιο επικίνδυνα, έκρυψε την πρόθεσή του να αντιδράσει και όταν το έκανε, χρησιμοποίησε ως επιτοπλίστων σωστές αρχές αυτοάμυνας.